Μπορεί να σου φανεί περίεργο, αλλά η συχνή κατανάλωση του λάθος είδους ξηρών καρπών μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο καρδιαγγειακής νόσου έως και κατά 48%. Ιδιαίτερα αν είσαι άνθρωπος μεγαλύτερης ηλικίας. Υπάρχει συγκεκριμένη λογική πίσω από αυτό το ποσοστό. Βασίζεται σε έρευνα που δημοσιεύτηκε στο Journal of the American College of Cardiology και πραγματοποιήθηκε σε βάθος αρκετών ετών. Και εδώ έρχεται το πραγματικά ανησυχητικό μέρος. Μερικοί από τους πιο δημοφιλείς ξηρούς καρπούς που φυλάμε στα ντουλάπια της κουζίνας μπορούν, χωρίς να το καταλάβουμε, να αυξήσουν την αρτηριακή πίεση, να προκαλέσουν φλεγμονές, να φράξουν τις αρτηρίες και ακόμη και να επιδεινώσουν τη γνωστική έκπτωση. Κι όμως, πολλοί ηλικιωμένοι τους καταναλώνουν πιστεύοντας ότι κάνουν καλό στην υγεία τους. Ένας συγκεκριμένος ξηρός καρπός, του οποίου η ταυτότητα θα αποκαλυφθεί αργότερα, έχει συνδεθεί με υψηλές συγκεντρώσεις μιας τοξικής ουσίας που, όταν καταναλώνεται συστηματικά, μπορεί να βλάψει το σηκώτη, τα νεφρά και τις γνωστικές λειτουργίες. Το πιο πιθανό είναι ότι αυτός ο ξηρός καρπός βρίσκεται ήδη στο βάζο με τα σνακ στο σπίτι σου. Ο ίδιος που πολλοί υποστηρικτές της χαμηλής σε υδατάνθρακες διατροφής λένε ότι είναι ωφέλιμος, ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να προκαλεί μόνιμες βλάβες σε σώματα που γερνούν. Αλλά μην ανησυχείς, σε αυτό το βίντεο σε καλύπτουμε πλήρως. Εδώ θα βρεις τον πιο ολοκληρωμένο οδηγό για την κατανάλωση ξηρών καρπών, που περιλαμβάνει ποιοι είναι οι πιο ασφαλείς, ποιοι κάνουν το μεγαλύτερο καλό στην καρδιά σου και ποιοι ωφελούν περισσότερο τον εγκέφαλο, καθώς και ποιοι πρέπει να αποφεύγεις πάση θυσία. Επίσης, φρόντισε να παρακολουθήσεις μέχρι το τέλος, γιατί υπάρχει μια σκοτεινή αλήθεια σχετικά με το νούμερο 1 πιο επικίνδυνο ξηρό καρπό, την οποία ελάχιστοι συζητούν και μπορεί να προκαλεί σοβαρή βλάβη στην υγεία σου χωρίς καν να το γνωρίζεις. Πριν ξεκινήσουμε, κάνε like στο βίντεο και εγγράψου στο κανάλι μας για περισσότερο παρόμοιο περιεχόμενο. Επίσης, γράψε μας στα σχόλια από πού μας παρακολουθείς. Λοιπόν, χωρίς άλλη καθυστέρηση, ας δούμε τους 4 τύπους ξηρών καρπών που θα έπρεπε να καταναλώνουν οι ηλικιωμένοι. Τέταρτη στη λίστα, η πραγματική δύναμη για την ενδυνάμωση των οστών, τα αμύγδαλα. Ένα από τα καλύτερα τρόφιμα για ένα σώμα που γερνάει είναι το αμύγδαλο, χάρη στην υψηλή περιεκτικότητά του σε ασβέστιο και βιταμίνη E, τα οποία μαζί βοηθούν να διατηρούνται τα οστά δυνατά. Τα κατάγματα είναι πιο πιθανό να προκαλέσουν σοβαρές επιπλοκές όσο μεγαλώνουμε, καθώς τα οστά μας γίνονται από τη φύση τους πιο πορώδη και εύθραυστα. Η φυσική απώλεια οστικής μάζας επιταχύνεται μετά την ηλικία των 65 ετών, όμως η κατανάλωση μόλις 1/4 του φλιτζανιού αμυγδάλων την ημέρα μπορεί να βοηθήσει να επιβραδυνθεί αυτή η διαδικασία, προσφέροντας περίπου 97 χιλιοστόγραμμα ασβεστίου. Τα αμύγδαλα δεν είναι μόνο πλούσια σε ασβέστιο, 2023, αλλά περιέχουν και μαγνήσιο, ένα μέταλλο που πολλοί ηλικιωμένοι άνθρωποι στερούνται. Αυτό ακριβώς είναι που κάνει τα αμύγδαλα τόσο ξεχωριστά. Το μαγνήσιο λειτουργεί ως μεταφορέας, εμποδίζοντας το ασβέστιο να προκαλέσει βλάβες στις αρτηρίες και επιτρέποντάς του, αντίθετα, να φτάσει εκεί όπου χρειάζεται πραγματικά, δηλαδή στα οστά. Τα ωφέλιμα μονοακόρεστα λιπαρά των αμυγδάλων συμβάλλουν επίσης στην υγεία της καρδιάς, μειώνοντας τα επίπεδα της κακής LDL χολυστερόλης, κάτι ιδιαίτερα σημαντικό καθώς ο κίνδυνος καρδιαγγειακών παθήσεων αυξάνεται με την ηλικία. Για τους ηλικιωμένους, η προτινόμενη ημερήσια ποσότητα είναι 15 έως 20 αμύγδαλα, κατά προτίμηση ομά ή ελαφρώς καβουρδισμένα χωρίς αλάτι. Τα αμύγδαλα αποτελούν ένα ισχυρό όπλο ενάντια στη δυσκυλιότητα λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς τους σε φυτικές ίνες, περίπου 3,5 γραμμάρια αναμερίδα, ένα πρόβλημα που επηρεάζει σχεδόν το 40% του ηλικιωμένου πληθυσμού. Πάνω απ' όλα, μελέτες που πραγματοποιήθηκαν από ερευνητές στο Πανεπιστήμιο Tufts έχουν δείξει ότι τα αμύγδαλα μπορούν να βοηθήσουν στην πρόληψη της οξυδωτικής βλάβης, την οποία πολλοί φοβούνται ότι θα επηρεάσει τα εγκεφαλικά τους κύτταρα όσο μεγαλώνουν.
προτίμησε αμύγδαλα με τη φλούδα τους, καθώς περιέχουν φλαβονοειδή στο περίβλημα, τα οποία, όταν συνδυάζονται με τη βιταμίνη A, κάνουν τα αμύγδαλα διπλάσιας ισχύως ως αντιοξυδωτικά. Προσοχή! Τα αμύγδαλα μπορεί να αποτελέσουν κίνδυνο πνιγμού για ηλικιωμένα άτομα που έχουν δυσκολία στην κατάποση, γι' αυτό φρόντισε να τα μασάς πολύ καλά πριν τα καταναλώσεις. Τρίτον, τα καρύδια, ο ξηρός καρπός που βελτιώνει τη γνωστική λειτουργία. Λόγω της εντυπωσιακής τους ομοιότητας με τον εγκέφαλο, το όργανο που βοηθούν να θρέψουν, τα καρύδια ξεχωρίζουν ως μία από τις καλύτερες τροφές για τον εγκέφαλο των ηλικιωμένων. Αυτοί οι εξαιρετικοί ξηροί καρποί αποτελούν την καλύτερη πηγή φυτικής προέλευσης ω3 λιπαρών οξέων, συγκεκριμένα του α-λινολενικού οξέως, σε σύγκριση με οποιονδήποτε άλλο δημοφιλή ξηρό καρπό. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό για τον εγκέφαλο των μεγαλύτερων σε ηλικία ανθρώπων, καθώς τα ω3 βοηθούν στην νευροδιαβίβαση και διατηρούν άθικτες τις μεμβράνες των εγκεφαλικών κυττάρων. Σημαντικές βελτιώσεις στην ταχύτητα γνωστικής επεξεργασίας και στη νοητική ευελιξία παρατηρήθηκαν σε ηλικιωμένους που κατανάλωναν μόλις 1,5 ουγγιά καρυδιών καθημερινά για 8 εβδομάδες. Σύμφωνα με μια νέα μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Journal of Nutrition, οι ιδιαίτερες πολυφενολικές ενώσεις των καρυδιών μπορεί να επιβραδύνουν την ανάπτυξη νευροεκφυλιστικών ασθενειών, όπως το Alzheimer και η άνοια, καθώς μπορούν να διαπεράσουν τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό και να καταπολεμήσουν άμεσα τη φλεγμονή στους νευρικούς ιστούς. Αυτό που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι ότι τα καρύδια περιέχουν και μελατονίνη και τα επίπεδά της φυσιολογικά μειώνονται με την ηλικία, κάτι που μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα ύπνου για πολλούς ηλικιωμένους. Κάποιοι άνθρωποι διαπιστώνουν ότι η κατανάλωση μιας χούφτας καρυδιών πριν τον ύπνο τους βοηθά να έχουν έναν πιο ποιοτικό και ξεκούραστο βραδινό ύπνο. Ο συνδυασμός της αργινίνης, ενός αμινοξέως που προάγει τη σωστή λειτουργία των αιμοφόρων αγκίων, και των πολυφενολών που μειώνουν το οξυδωτικό στρες, καθιστά τα καρύδια εξαιρετικά ωφέλιμα και για την καρδιαγγειακή υγεία. Στην πραγματικότητα, τα καρύδια μπορούν να ενισχύσουν την αποτελεσματικότητα των φαρμάκων για την αρτηριακή πίεση, βοηθώντας τους ηλικιωμένους να διατηρούν τις αρτηρίες τους εύκαμπτες. Για να αποκομίσεις τα μέγιστα ωφέλη, καλό είναι να φυλάς τα καρύδια στο ψυγείο, ώστε τα ευαίσθητα έλαιά τους να μην τα αγγίσουν. Προσπάθησε επίσης να καταναλώνεις καθημερινά 7 έως 9 μισά καρυδιού. Ως ένα επιπλέον πλεονέκτημα, μπορείς να διατηρείς τις λεπτές κινητικές σου δεξιότητες σε καλή κατάσταση, σπάζοντάς τα μόνος σου όποτε έχεις την ευκαιρία. Μην αποθαρρύνεσαι από τη φυσικά έντονη προστατευτική γεύση των καρυδιών. Στην πραγματικότητα, αυτή η ελαφριά πικράδα αποτελεί ένδειξη της ισχυρής τους αντιοξυδωτικής δράσης. Δεύτερον, τα φιστίκια είναι ένας εξαιρετικός τρόπος να ελέγχεις την αρτηριακή σου πίεση. Όσον αφορά τα ωφέλη των ξηρών καρπών για την υγεία των ηλικιωμένων, τα φιστίκια ίσως είναι οι πιο υποτιμημένοι, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για τη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Τα φιστίκια ξεχωρίζουν επειδή έχουν χαμηλή περιεκτικότητα σε αλάτι και υψηλή περιεκτικότητα σε κάλιο, περίπου 285 χιλιοστόγραμμα αναμερίδα, κάτι που τα καθιστά μια υγιεινή επιλογή για σνακ. Αυτή η ισορροπία μετάλλων είναι ιδιαίτερα σημαντική για τους ηλικιωμένους, καθώς βοηθά να αποτρέπεται η κατακράτηση αλατιού από τα νεφρά καθώς μεγαλώνουμε. Μπορεί να μειώσει τη συστολική αρτηριακή πίεση κατά 3 έως 5 μονάδες, παρόμοια με ορισμένα συνταγογραφούμενα φάρμακα, αλλά χωρίς τις αρνητικές παρενέργειες. Επιπλέον, αξίζει να δοθεί έμφαση στη λουτεΐνη και τη ζεαξανθίνη που περιέχουν τα φιστίκια, καθώς αυτά τα καροτενοειδή προστατεύουν από την ηλικιακή εκφύλιση της οχράς κοιλίδας, τη βασική αιτία απώλειας όρασης σε άτομα άνω των 60 ετών, συγκεντρώνοντας τη δράση τους στην οχρά κοιλίδα του ματιού. Οι ηλικιωμένοι μπορούν να απολαμβάνουν το ευχάριστο τραγάνισμα των φιστικιών χωρίς να ανησυχούν για τη ζημιά που μπορεί να προκαλέσουν στα δόντια και τα ούλα τους άλλοι πιο σκληροί ξηροί καρποί. Εκτός από το ότι είναι οπτικά ελκυστικά, η παρουσία αντιοξυδωτικών στις χαρακτηριστικές πράσινες και μοβ αποχρώσεις
τους βοηθά στην εξουδετερώση των ελεύθερων ριζών, οι οποίες επιταχύνουν τη διαδικασία της γύρανσης σε ολόκληρο το σώμα. Τα φιστίκια είναι ιδανικά για τους ηλικιωμένους και λόγω της πρακτικότητάς τους, καθώς αποτρέπουν την υπερκατανάλωση και προσφέρουν μια εμπειρία συνειδητής κατανάλωσης που μπορεί να είναι ταυτόχρονα χαλαρωτική και διεγερτική για τη γνωστική λειτουργία. Η ίδια η διαδικασία του ξεφλουδίσματος επιβραδύνει φυσικά τον ρυθμό κατανάλωσης. Το International Journal of Obesity ανέφερε ότι τα εμφανή άδεια και λύφη βοηθούν τους ηλικιωμένους να ελέγχουν καλύτερα την ποσότητα που καταναλώνουν, προσφέροντας μια οπτική ένδειξη της κατανάλωσης. Αν υποφέρεις από αρθρίτιδα στα χέρια, μπορείς παρόλα αυτά να απολαύσεις τα ωφέλη του ξεφλουδίσματος των φιστικιών, αναζητώντας εκείνα που είναι ήδη μισάνυχτα. Στόχευσε σε περίπου 49 φιστίκια την ημέρα ή περίπου ένα ουγγιά ανάλατα ή ελαφρώς αλατισμένα φιστίκια. Για το 25% των Αμερικανών άνω των 65 ετών που είναι διαβητικοί ή προδιαβητικοί, τα 3 γραμμάρια φυτικών ινών ανά ουγγιά φιστικιών είναι ιδιαίτερα χρήσιμα για τη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα. Στην πρώτη θέση βρίσκονται τα καρύδια Βραζιλίας, μια λύση για προβλήματα του θηρεοειδούς. Κατατάξαμε τα καρύδια Βραζιλίας στην κορυφή, επειδή υποστηρίζουν τη λειτουργία του θηρεοειδούς, ένα σημαντικό αλλά συχνά παραμελημένο κομμάτι της υγιούς γύρανσης. Με 96 μικρογραμμάρια ή αλλιώς το 137% της ημερήσιας συνιστόμενης πρόσληψης, σε μόλις ένα καρύδι, αυτοί οι εξαιρετικοί ξηροί καρποί αποτελούν την πλουσιότερη πηγή σεληνίου που είναι γνωστή στον άνθρωπο. Πολλές περιπτώσεις παθήσεων του θηρεοειδούς παραμένουν χωρίς διάγνωση, επειδή τα συμπτώματά τους συχνά συγχέονται με τη φυσιολογική διαδικασία της γύρανσης. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, καθώς οι διαταραχές του θηρεοειδούς επηρεάζουν έως και το 20% των ατόμων άνω των 65 ετών. Το σελήνιο, που βρίσκεται σε αυθονία στα καρύδια Βραζιλίας, είναι απαραίτητο για την ενεργοποίηση των θηρεοειδικών ορμονών, οι οποίες με τη σειρά τους υποστηρίζουν την παραγωγή ενέργειας, τον μεταβολισμό και τη ρύθμιση της διάθεσης. Πέρα από την υποστήριξη του θηρεοειδούς, τα συγκεκριμένα λιπαρά οξέα που περιέχονται στα καρύδια Βραζιλίας συμβάλλουν στη διατήρηση της μυελίνης, του προστατευτικού περιβλήματος γύρω από τα νευρικά κύτταρα, το οποίο συχνά φθήνει με την ηλικία. Χάρη στη διατήρηση της μυελίνης, οι ηλικιωμένοι μπορεί να καταφέρουν να διατηρήσουν τα αντανακλαστικά τους, τους χρόνους αντίδρασης και την ταχύτητα γνωστικής επεξεργασίας. Το σελήνιο των καρυδιών Βραζιλίας παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, επειδή είναι οργανικά δεσμευμένο, γεγονός που το καθιστά πιο βιοδιαθέσιμο και πιο εύκολο για το σώμα να το αξιοποιήσει σε σύγκριση με το συνθετικό σελήνιο που περιέχεται στα συμπληρώματα. Τα καρύδια Βραζιλίας είναι τόσο ισχυρά που χρειάζεσαι μόνο λίγα για να αισθανθείς τα ωφέλη τους, ενώ η πλούσια, κρεμώδης υφή τους κάνει ευχάριστη ακόμη και μια πολύ μικρή ποσότητα. Στην πραγματικότητα, συνιστώ στους ηλικιωμένους να μην καταναλώνουν περισσότερα από 1 ή 2 καρύδια Βραζιλίας την ημέρα λόγω των πιθανών αρνητικών επιπτώσεων που μπορεί να έχει η υπερβολική πρόσληψη σεληνίου. Όταν αγοράζεις καρύδια Βραζιλίας, προσπάθησε να επιλέγεις εκείνα που βρίσκονται ακόμα μέσα στο κέλυφός τους. Αυτή η φυσική συσκευασία βοηθά να διατηρούνται τα θρεπτικά συστατικά για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Εξαιτίας της υψηλής περιεκτικότητάς τους σε λιπαρά, καλό είναι να τα φυλάς στο ψυγείο για να μην αλλοιωθούν. Τα καρύδια Βραζιλίας διαθέτουν έναν συνδυασμό φυτικών ινών και φυσικών ελαίων που συμβάλλουν στη διατήρηση της κανονικής λειτουργίας του εντέρου, κάτι που αποτελεί επιπλέον πλεονέκτημα για ηλικιωμένους που αντιμετωπίζουν δυσκολιότητα. Πολλοί ηλικιωμένοι στρέφονται σε λιγότερο θρεπτικά σνακ για παρηγοριά, όμως αυτά τα καρύδια αποτελούν μια εξαιρετική εναλλακτική χάρη στη φυσικά γλυκιά και βουτυρένια γεύση τους. Τα πιο εντυπωσιακά νέα στοιχεία δείχνουν ότι ορισμένα αντιοξυδωτικά που περιέχονται στα καρύδια Βραζιλίας μπορεί να επιβραδύνουν τη φυσική βράχυνση των τελομερών, δηλαδή των καπακιών στα άκρα των χρωμοσωμάτων, τα οποία συνήθως μικραίνουν με την ηλικία και επηρεάζουν έτσι τη γύρανση των κυττάρων.
Αν είσαι 65 ετών ή μεγαλύτερος, αυτή η ξηρή καρπή είναι ιδανική για εσένα. Σε αυτή τη νέα ενότητα θα μιλήσουμε για ξηρούς καρπούς που ορισμένοι ηλικιωμένοι ίσως χρειάζεται να αποφεύγουν ή να καταναλώνουν με προσοχή. Φλεγμονώδης παράγοντας νούμερο 4, τα φιστίκια. Παρά το γεγονός ότι καταναλώνονται ευρέως, τα φιστίκια είναι προβληματικά για πολλούς ηλικιωμένους λόγω των κινδύνων που ενέχουν. Καταρχάς, πρέπει να γνωρίζεις ότι τα φιστίκια δεν είναι στην πραγματικότητα ξηρή καρπή. Είναι όσπρια που αναπτύσσονται κάτω από το έδαφος. Αυτό τα καθιστά εύκολη λία για μούχλα και αφλατοξίνες, οι οποίες είναι μυκοτοξίνες που παράγονται φυσικά από ορισμένους μύκητες και μπορούν να βλάψουν το ύπαρ και να αυξήσουν τον κίνδυνο καρκίνου όταν καταναλώνονται συχνά. Καθώς μεγαλώνουμε, οι μηχανισμοί αποτοξίνωσης του οργανισμού μας αναπόφευκτα γίνονται λιγότερο αποτελεσματικοί, πράγμα που σημαίνει ότι αυτός ο κίνδυνος αυξάνεται. Ακόμη πιο ανησυχητικό για τους ηλικιωμένους είναι το γεγονός ότι τα φιστίκια περιέχουν πρωτεΐνες που μπορεί να προκαλέσουν φλεγμονώδεις αντιδράσεις σε αρκετά άτομα, ακόμη και χωρίς την ύπαρξη πραγματικής αλλεργίας. Οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας βρίσκονται ήδη σε αυξημένο κίνδυνο για ενοχλήσεις στις αρθρώσεις, καρδιαγγειακή επιβάρυνση και γνωστική έκπτωση. Αυτή η χαμηλού βαθμού φλεγμονή μπορεί να επιδεινώσει και τα τρία. Οι περισσότεροι Αμερικανοί καταναλώνουν ήδη υπερβολικές ποσότητες ω6 λιπαρών οξέων σε σύγκριση με τα αντιφλεγμονώδη ω3. Η υψηλή περιεκτικότητα των φιστικιών σε ω6 προσθέτει ακόμη περισσότερο σε αυτό το πρόβλημα. Πολλοί γιατροί παραλείπουν να προειδοποιήσουν τους ηλικιωμένους ασθενείς τους για την δυνητικά επικίνδυνη αλληλεπίδραση μεταξύ των φιστικιών και των αντιπικτικών φαρμάκων όπως η βαρφαρίνη, λόγω της βιταμίνης K που περιέχουν τα φιστίκια. Η προσθήκη υδρογονωμένων ελαίων, επιπλέον νατρίου και σακχάρων στα εμπορικά φιστικοβούτυρα επιδεινώνει ακόμη περισσότερο αυτά τα προβλήματα για τα καρδιαγγειακά συστήματα που γερνούν. Το 63% των ηλικιωμένων στις Ηνωμένες Πολιτείες που πάσχουν από υπέρταση έχουν ήδη αρκετούς λόγους ανησυχίας. Ακόμη και το φυσικό φιστικοβούτυρο, χωρίς πρόσθετο αλάτι, μπορεί να αυξήσει την αρτηριακή πίεση. Ένα ακόμη ζήτημα είναι ότι τα φιστίκια ταγγίζουν εύκολα και αν δεν αποθηκευτούν σωστά, παράγουν επικίνδυνες ελεύθερες ρίζες. Η συνήθις πρακτική του ξηρού καβουρδίσματος των φιστικιών για εμπορική χρήση οδηγεί επίσης στη δημιουργία ακριλαμιδίου, μιας χημικής ουσίας με πιθανές επιδράσεις στη μείωση της γνωστικής λειτουργίας. Αυτό είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό για άτομα που ήδη ανησυχούν για απώλεια μνήμης. Ακόμη και αν καταναλώνεις φιστίκια τακτικά χωρίς να έχεις παρατηρήσει κάποια εμφανή παρενέργεια, η αντικατάστασή τους με έναν από τους ξηρούς καρπούς που προτείνουμε, έστω και για 3 ημέρες την εβδομάδα, μπορεί να σε βοηθήσει να λάβεις τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεσαι, μειώνοντας παράλληλα την έκθεσή σου σε αυτές τις επιβλαβείς ουσίες. Τρίτον, τα κάσιους. Η αύξηση του σακχάρου, που δεν είναι άμεσα εμφανής, λόγω της πολύ υψηλής περιεκτικότητάς τους σε υδατάνθρακες και του υψηλού γλυκαιμικού τους φορτίου, τα κάσιους αποτελούν έναν ιδιαίτερο κίνδυνο για τους ηλικιωμένους. Σε σύγκριση με τους πραγματικούς ξηρούς καρπούς που προέρχονται από δέντρα, τα κάσιους περιέχουν λιγότερες φυτικές ίνες και προστατευτικές ουσίες, αλλά πολύ περισσότερους υδατάνθρακες, περίπου 9 γραμμάρια ανά ουγγιά. Περίπου το 25% των ατόμων άνω των 65 ετών πάσχουν από διαβήτη, ενώ ένα ακόμη 48% βρίσκονται σε κατάσταση προδιαβήτη. Αυτό προκαλεί μια αντίδραση στο σάκχαρο του αίματος που μπορεί να αποβεί επιβλαβής για αυτούς. Αυτό είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό, επειδή τα κάσιους έχουν αποκτήσει φήμη ως υγιεινή τροφή. Έτσι, πολλοί ηλικιωμένοι καταναλώνουν μεγάλες ποσότητες ξηρών καρπών χωρίς να σκέφτονται πώς μπορεί να επηρεάζουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα τους. Το λίο και καμπυλωτό σχήμα των κάσιους δημιουργεί κίνδυνο πνιγμού που δεν πρέπει να αγνοείται, ειδικά για άτομα με δυσκολίες στην κατάποση. Επιπλέον, συγκαταλέγονται στους ξηρούς καρπούς που εισροφώνται πιο συχνά στην αναπνευστική οδό στους ηλικιωμένους. Από διατροφικής άποψης, τα κάσιους δεν είναι ιδανικά,
καθώς περιέχουν υψηλά επίπεδα οξαλικών, χημικών ενώσεων που μπορούν να δεσμεύσουν το ασβέστιο στο έντερο και να μειώσουν την απορρόφησή του. Αυτό αποτελεί σοβαρό πρόβλημα για τους ηλικιωμένους, οι οποίοι ήδη διατρέχουν αυξημένο κίνδυνο οστεοπόρωσης. Για όσους βρίσκονται ήδη σε αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης πέτρας στα νεφρά, ο κίνδυνος αυξάνεται δραματικά μετά την ηλικία των 60 ετών εξαιτίας αυτών των ίδιων οξαλικών. Υπάρχει όμως και ένα ακόμη λιγότερο ορατό πρόβλημα με την επεξεργασία των κάσιους. Τα κάσιους χάνουν μεγάλο μέρος της θρεπτικής τους αξίας κατά τη διάρκεια της μακρόχρονης επεξεργασίας που απαιτείται για την απομάκρυνση της ουρουσιόλης, μιας τοξικής χημικής ουσίας που συναντάται επίσης στο δηλητηριώδες κυσό. Πολλές εκδοχές που βρίσκουμε στα καταστήματα είναι καβουρδισμένες σε λάδι και υπερβολικά αλατισμένες, κάτι που προσθέτει ανθυγιεινά λιπαρά και νάτριο, επιβαρύνοντας ακόμη περισσότερο την αρτηριακή πίεση και την καρδιακή λειτουργία. Τα κάσιους περιέχουν επίσης αναστολής ενζύμων, οι οποίοι μπορούν να εμποδίσουν την πέψη των πρωτεϊνών. Αυτό είναι ιδιαίτερα προβληματικό για τους ηλικιωμένους που συχνά αντιμετωπίζουν ήδη δυσκολίες στην πέψη των τροφών και στην απορρόφηση πρωτεΐνης. Πολλοί άνθρωποι δεν το γνωρίζουν αυτό. Ένας ακόμη πιθανός παράγοντας αύξησης βάρους σε μια περίοδο της ζωής, όπου η διατήρηση ενός υγιούς σωματικού βάρους γίνεται όλο και πιο δύσκολη, είναι η κρεμώδης υφή των κάσιους, η οποία τα κάνει πολύ εύκολα στην υπερκατανάλωση. Αντικατάστησε τα κάσιους με καρύδια ή αμύγδαλα σε τακτική βάση για ένα πιο υγιεινό σνακ που ενέχει λιγότερους κινδύνους για τα σώματα που γερνούν, προσφέροντας παράλληλα ανώτερα διατροφικά ωφέλη. Δεύτερον, εξαιτίας της εξαιρετικά υψηλής θερμιδικής τους πυκνότητας, τα καρύδια μακαντάμια αποτελούν σημαντικό κίνδυνο για την υγεία των ηλικιωμένων παρά την εκλεπτισμένη και απολαυστική γεύση τους. Είναι οι πιο θερμιδικά πυκνοί ξηροί καρποί που υπάρχουν, με περίπου 200 θερμίδες ανά ουγγιά. Το γεγονός ότι ο μεταβολικός ρυθμός μειώνεται αναπόφευκτα με την ηλικία προσθέτει ακόμη μεγαλύτερη πίεση στο ήδη δύσκολο έργο της διαχείρισης του βάρους για τους ηλικιωμένους. Η ήδη μειωμένη αποτελεσματικότητα της χολιδόχου κίστης επιβαρύνεται ακόμη περισσότερο από την εξαιρετικά υψηλή περιεκτικότητά τους σε λιπαρά, περίπου 22 γραμμάρια ανά ουγγιά. Τα μακαντάμια μπορούν να πυροδοτήσουν επώδυνα επεισόδια που διαφορετικά θα περνούσαν απαρατήρητα στο 15% των ηλικιωμένων που έχουν ασυμπτωματικές χολόλιθους. Πέρα από τις πολλές θερμίδες που περιέχουν, τα μακαντάμια συγκαταλέγονται στους ξηρούς καρπούς με τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε κορεσμένα λιπαρά, περίπου 3 γραμμάρια ανά ουγγιά, κάτι που μπορεί να αυξήσει τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης, ένα ζήτημα που ήδη απασχολεί πολλούς ηλικιωμένους. Λόγω της πυκνότητας και της σκληρότητάς τους, αποτελούν σοβαρή απειλή για τη στοματική υγεία των ηλικιωμένων που έχουν στεφάνες, γέφυρες ή αδύναμα δόντια. Αυτό είναι ιδιαίτερα προβληματικό για άτομα άνω των 65 ετών, όταν το σμάλτο αποδυναμώνεται λόγω φθοράς και μειωμένης απορρόφησης ασβεστίου. Σε πρακτικό επίπεδο, τα μακαντάμια είναι από τους πιο ακριβούς ξηρούς καρπούς, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει ηλικιωμένους που προσέχουν τα έξοδά τους να επιλέγουν φθηνότερες ποικιλίες, οι οποίες είναι πιο πιθανό να είναι ταγγισμένες ή να έχουν αποθηκευτεί λανθασμένα, εκθέτοντάς τους σε πιο επικίνδυνα οξυδωμένα λιπίδια. Η διατροφική